Η παρουσίαση του νέου βιβλίου του Κώστα Χαρδαβέλα και του γιου του Κωνσταντίνου, 12 γυναίκες, πραγματοποιήθηκε χθες το απόγευμα στην Κοζάνη. Στην εκδήλωση, ο Κώστας Χαρδαβέλας παρουσίασε τις 12 αληθινές ιστορίες σχέσεων που ξετυλίγονται στο βιβλίο. 12 γυναίκες άγνωστες μεταξύ τους που τις ενώνει ένα αόρατο νήμα, η ερωτική τους σχέση με έναν διάσημο δημοσιογράφο. Έναν άντρα πλούσιο, επιτυχημένο, διαπλεκόμενο με την εξουσία, σκληρό και αδίστακτο με τις γυναίκες που παίζει μαζί τους, πουλώντας τους κάλπικα όνειρα, οργώνει τις ψυχές και τα κορμιά τους και ύστερα τις πετάει σαν από τσίγαρα. Μέχρι που φτάνει η στιγμή που οι αμαρτίες του παρελθόντος επιστρέφουν μεταμφιεσμένες σε νέμεση, απειλώντας να τεινάξουν στον αέρα το παρόν και το μέλλον του. Ο Κώστας και ο Κωνσταντίνος Χαρδαβέλας, ένας πατέρας και ένας γιος, ενώνουν εμπειρίες και απόψεις για την πιο σύνθετη σχέση που υπάρχει στον πλανήτη Γη, τη σχέση μεταξύ άντρα και γυναίκας. Σήμερα βρισκόμαστε στο Μπλε Ελάφ για να κάνουμε την παρουσίαση του βιβλίου του Κώστα Χαρδαβέλα, που λέγεται 12 γυναίκες. Να τον ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που είναι εδώ μαζί μας, ξανά στην πόλη που έζησε για 5 χρόνια στη σχολική του ηλικία. Εμείς από το στάδιο του βιβλίου θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλο τον κόσμο που ήρθε σήμερα για την παρουσίαση. Θα κάνουμε μια ανάπαυλα για το καλοκαίρι και ξανά από Σεπτέμβρη θα έχουμε νέες παρουσιάσεις. Καλή ανάγνωση σε όλους. Πιστεύω ότι είναι ένα καινούριο σύστημα αυτό, ένας μπαμπάς με ένα γιο να κάθονται να γράψουν ένα βιβλίο. Δεν ήταν πολύ εύκολο, γιατί έπρεπε να επικοινωνήσουμε και να συνηθούμε μεταξύ μας δύο εντελώς διαφορετικές γενιές που βλέπουν εντελώς διαφορετικά τις ερωτικές σχέσεις και γενικότερα τις σχέσεις άντρας-γυναίκα. Ο Κωνσταντίνος είναι στα 24-25, εγώ είμαι αρκετά μεγαλύτερος. Άρα λοιπόν υπήρχε καταρχήν ένα ζήτημα. Να επικοινωνήσουμε και να βρούμε ένα κοινό δρόμο να γράψουμε το βιβλίο αυτό. Το δεύτερο ζήτημα για μας ήταν τι θα κάνουμε με τον πρωταγωνιστή στο τέλος του βιβλίου. Ο πρωταγωνιστής είναι ένας μεγαλοδημοσιογράφος, ο οποίος ταλαιπωρεί γενικά τις γυναίκες. 12 γυναίκες, 12 ερωτικές ιστορίες, αυτός πρωταγωνιστής, 12 διαφορετικές γυναίκες, με πίκρα, με πόνο, τις ταλαιπωρεί, ασκεί μια εξουσία πάνω τους και κάποια στιγμή προς το φινάλε υπάρχει μια διαφωνία Κώστα και Κωνσταντίνου. Τι κάνουμε με αυτόν τον άνθρωπο, τον τιμωρούμε, τον σκοτώνουμε, τον εξαφανίζουμε, τον αφήνουμε να ζει και να ταλαιπωρεί τις γυναίκες. Εκεί πέρα υπήρχε μια διαφωνία. Ο Κωνσταντίνος με την ορμή και την αυστηρότητα της ηλικίας του ήθελε αίμα, να τιμωρηθεί. Εγώ με την επίοικια της ηλικίας μου και την ωριμότητα νομίζω ότι το να σκοτώσεις έναν άνθρωπο δεν είναι η μεγαλύτερη τιμωρία από το να κάνεις κάτι άλλο. Τελικά η νέμεσης έρχεται, δεν σας την πω ποια είναι, είναι πραγματικά ανατρεπτική εντελώς. Και εκεί τελειώνουμε και κουβεντιάζουμε τώρα μεταξύ πλάκας και σοβαρότητας, γράφουμε ένα δεύτερο βιβλίο που θα έχει τίτλο 12 άντρες που τις ταλαιπωρεί όμως μια γυναίκα, γιατί τώρα ταλαιπωρούνται από έναν άντρα. Θα το δούμε. Είναι 12 αληθινές ιστορίες, 2 είναι προσωπικά βιώματα δικά μου, 1 είναι του Κωνσταντίνου και οι 9 άλλες ιστορίες είναι από φίλες μου που έχουν διηγηθεί τι ζήσανε μια στιγμή στη ζωή τους με έναν άνθρωπο που τις ταλαιπώρησε, τις βασάνισε, τις τραυμάτισε. Είναι αληθινές λοιπόν ιστορίες και τις γράψαμε τον Κωνσταντίνο.